ευχαριστήσω και εγώ το τυπογραφείο του κυρίου Ταλακάκη Γεώργιου που περιέβαλε το βιβλίο με περισσή αγάπη, φροντίζοντας για το καλέσθητο εξώφυλλο και διάθεση του περιεχομένου. Όλους τους χωριανούς για τις μαρτυρίες τους και το φωτογραφικό υλικό που προσέφεραν. Τον πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου, κύριο Αμβροσιάδη Παναγιώτη, τους χορηγούς και όλους όσους συνέδραμαν επικουρικά, καθώς και τις νοικοκυρές για τα παραδοσιακά ποντιακά εδέσματα που μας προσέφεραν για την εκδήλωση. Στον ιερέα του χωριού μας, πατέρα Κρυστάλλη Δήμο, για την πολύχρονη προσφορά του και επικείμενης της συνταξιοδότησής του, ως ελάχιστη ηθική ανταμοιβή και επιβράβευση, θα θέλαμε να προσφέρουμε μία πλακέτα για το ποιμαντικό του έργο, την άοκνη και εργώδη προσπάθεια ανάδειξης και εξοραϊσμού των προσκυνημάτων της ενορίας μας, το φιλανθρωπικό του έργο και για την εν γέννη προσφορά του στους κατοίκους του χωριού. Καλείται ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου, κύριος Αμβροσιάδης Παναγιώτης, να παραδώσει την πλακέτα στον αγαπητό ιερέα του χωριού μας. Θα ήθελα επίσης να τονίσω ότι ο Παπαδήμος έχει αγκαλιάσει όλο το χωριό, μας περιέβαλε όλους με περισσή αγάπη, ήταν συμπαραστάτης σε κάθε δύσκολη στιγμή, θα το θυμόμαστε για πάντα, και οι νέοι και οι παλαιότεροι. Ο Θεός να του χαρίζει υγεία και δύναμη. Κλείνοντας, θα θέλαμε να ζητήσουμε συγγνώμη για τυχόν παραλήψεις, με την ευχή στο μέλλον το βιβλίο να βελτιωθεί και εμπλουτιστεί με νέα δεδομένα. Και το άμες δε και σώμεθα πολλό κάρονες, αρχαίο ρητό που έλεγαν οι νέοι Σπαρτιάτες προς τους πρεσβύτερους, δηλαδή το εμείς θα γίνουμε καλύτεροι από εσάς, να υλοποιηθεί στην πράξη. Και αυτό γιατί οι λαοί που λησμόνησαν την ιστορική τους διαδρομή έχουν αλωτριωθεί ή και έχουν εξαφανιστεί. Σας ευχαριστώ θερμά όλους για την παρουσία σας και να τονίσω ότι πρέπει όλοι μας να εμπλουτίσουμε την βιβλιοθήκη μας με το παρόν λεύκομα, το οποίο τιμάται στα 20 ευρώ. Με το πέρας της εκδήλωσης, οι νοικοκυρές του χωριού έχουν προσφέρει παραδοσιακά εδέσματα. Παρακαλώ να τα τιμήσετε. Να ευχαριστήσουμε ξανά και τις κυρίες που έχουν εμπλουτίσει και το χώρο εδώ με τα όμορφα λουλούδια και με τα παραδοσιακά ποντιακά εδέσματα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τον Σεβασμιότατο που μας άντεξε και δεν έχει αποχωρήσει. Τα παιδιά Γεια σας, καλά.